Ντίξον απέναντι από τον Λεάνδρο. Γκονζάλες θα κάνει το σούτ, αποκρούει ο Χατζηφραγκίσκου ακόμα μια φορά ο Ερμής, ρίχνοντας τον Μαγέλε στον αγώνα. Για να δούμε τώρα τον Κεϊτά να πλασάρει τον Χατζηφραγκίσκου να αποκρούει. Έχει σηκωθεί και πάλι το σημειάκι. Την ώρα που χτυπιέται η μπάλα βλέπετε είναι στην ευθεία ο βοηθός, η κάμερα δεν είναι καθόλου, δεν είναι στην ευθεία, είναι, βλέπετε, είναι οριακή. Ο Λίλης τον Κεϊτά ζητά και πάλι μπάλα, ο Γκονζάλες θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα στο 82ο λεπτό. Το προβάδισμα μεγαλώνει για τον Ερμή. Εδώ ξανά βλέπετε από την πάσα του Λέανδρου Λίλη ο Κεϊτά δίνει υποδειγματική πάσα assist στον Γκονζάλες, που με ένα δυνατό πλασέ στέλνει την μπάλα στη γωνία του, αν μπορούν να αντιδράσει Χατζηφραγκίσκου.